Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνω Get Ready With Me, δηλαδή δεν θα ετοιμαστώ για κάπου. Παιδιά, συγγνώμη, απλά χτες δεν έκανα το Get Ready With Me γιατί δεν είχα χώρο στο κινητό μου και έτσι έσβησα κάποια πράγματα σήμερα και θα κάνω τώρα γιατί γύρισα από την παρέλαση. Αυτά τα ρούχα δεν τα βάλω τώρα απλά γιατί, παιδιά, ήμασταν με το pullover, όχι pullover. Ήμασταν με καλτσόν, φούστα, κάμισο και καζάκα. Είναι αυτό το πράγμα που είναι σαν το pullover, απλά μάνικο. Τέλος πάντων, και πάμε. Χτες το πάρτι ήταν τέλειο, πάντα περνάμε πολύ ωραία στο πάρτι αυτό. Μισό λεπτό. Εν τω μεταξύ, αυτή η κοπέλα που κάνει το πάρτι, εντάξει, τη συμπαθώ γιατί είναι η κολλητή της αδερφής μου. Παιδιά, το μαλλί είναι χάλια τώρα, δεν μπορεί να χθενιστεί με τίποτα. Τη συμπαθώ. Αλλά απλώς, μισό λεπτό. Απλώς κάθε χρόνο λέω δεν θα τις ξανακαλέσω στο πάρτι μου του χρόνου. Εντάξει, ευτυχώς πηγαίνω στο πάρτι γιατί είναι και η Μιχάλα. Αλλά καλή άτομο που δεν συμπαθεί πολύ. Δηλαδή, ναι. Θα ξαφτώ και θα σας πάρω, δεν βάφτηκα πολύ γιατί, ναι, παρέλαση είναι και να βαφτείς πολύ. Να βλέπετε μόνο το... Παιδιά, θέλω να σας πω κάτι. Όσοι είχατε δει το στο Saint Hall, είχατε δει και αυτό. Αν το δείτε όλο. Και, παιδιά, ήταν αυτό εδώ πέρα, μου είχε τελείως αυτό το εδώ πέρα, μου είχε τελειώσει του φρυδιού. Και λέω, πόρε φίλε, το πήρα για λίγο μόνο. Και βλέπω αυτό. Και κάνω απλά ένα έτσι και βγαίνει. Αλλά όσοι ξέρετε το MAC, το κραγιόν, το MAC, περιμένετε, κοίτα για να το μάθω αυτό, κοίτα πόσο χάλασα. Ναι, αλλά δεν έχει παθαίνει τίποτα. Και από το MAC, το κραγιόν που έχει βγει το καινούριο που είναι, βάζει πολύ λίγο και βγαίνει πάρα πολύ. Δηλαδή κάνεις ένα έτσι, δεν ξαναμπαίνει μέσα. Αυτό γίνεται και με αυτό. Δηλαδή δεν πηγαίνει ανάποδα. Και αυτό είναι κακό. Και θα το πάρω και στην κατασκήνωση του χρόνου γιατί δεν είχα eyeliner και... Εκεί που κάτω δεν έβαλα απλά. Ωραία, μετά πάμε να κάνουμε το... Θα σας έρθω μισό λεπτό. Μια κοπέλα που βλέπω στο TikTok, δεν θυμάμαι το όνομά της, τέλεια, και τη βλέπω. Μου τη βγάζει και μου αρέσει να βλέπω Get Ready With Me. Έκανε κάτι πολύ έξυπνο για να μην κάθεται να το ξεβγάζει. Δηλαδή πήρε αυτό, έκανε το κρέμα της, πήρε ένα νερό και το ξεβάλε έτσι. Τέλος πάντων, θα σας πάρω σε λίγο. Τελείωσα με το τέτοιο, το ξεβγάλα κανονικά γιατί εδώ πέρα δεν έβλεπα τι έκανα και πήγα για νεράκι. Ωραία, θα σας δείξω τώρα, μετά θα πάω και μπάνιο, απλά δεν πειράζει. Μισό όλα στα χρειάζεται από κοντά. Ναι, τέλειο, μισό. Ναι. Θα σας δείξω πως κάνει το eyeliner. Το μεταξύ φοράω μπουστάκι σουτιέν, γιατί κάποιοι βάζουν και σουτιέν στα σχολεία μου πλέον. Δεν έχω τρύπες, πλάκα. Τέλος πάντων, κάτι θυμήθηκα. Και θα σας δείξω πως κάνει το eyeliner και μου βγαίνει πολύ ωραία. Δηλαδή για πάρτι το κάνω. Βάζω εδώ πέρα. Αυτό κάνεις απλά μια γραμμή μικρή και φαίνεται πάρα πολύ. Θα το δείξω την άλλη γιατί από αυτή δεν μου πέτυχε. Απλά πρέπει να έχεις ίσιο χέρι. Και δείτε, φαίνεται. Απλά δεν έχω δοκιμάσει το κανονικό γιατί... Το είναι η πρώτη φορά που κάνω eyeliner. Οπότε, no hate. Το πώς θα βγει. Ναι, και το βάφησα απλά. Παιδιά στο σχολείο. Απλά βάζεις έτσι. Και σε παίρνουμε να δείτε. Και έχεις βάλει πολύ λίγο, αλλά είναι πρακτικότατο. Εμένα δεν μου αρέσει να βάζω. Να βάφουμε γενικά. Δεν μου αρέσει, πλάκα. Απλά δεν μου αρέσει να βάζω μάσκαρα. Και παιδιά, ανυπομονώ για τα κάλατα γιατί
Θέλω να σας δείξω πώς βάφουμε αυτά εδώ τα 4. Αυτό εδώ πέρα, πρώτα. Το eyebrows είναι πολύ πιο μαύρο από μένα για τα φρύδια, αλλά πετυχαίνει. Ωραία. Ακούστε να πω μόνο για τα κάλαντα, γιατί σε κάθε κάλαντα, όχι σε αυτό το κάλαντα θα πάμε την κολλητή μου και μετά θα πάμε στο MacArthur, στα σπάτα και θα ψωνίσουμε τα πράγματα και θα πάμε και στα 3 κάλαντα. Εν τω μεταξύ, ποιο μου το είπε? Κάποια μου είπε, εμένα δεν με αφήνει η μαμά μου να πηγαίνω και στα 3 κάλαντα, γιατί λέει ότι είναι ντροπή να με βλέπουν και τρίτη φορά. Ναι, τα λεφτά που βγάλεις μπορεί να με βλέπεις, οπότε... Παιδιά, θα σας σταματήσω την ενοράνη. Πήγαινα 3 χρόνια, αυτή είναι η 3η χρονιά που πηγαίνω. Μισό λεπτό θα κάνω και το 2 φρύδια και θα έρθω. Ωραία, έκανα το περίγραμμα των χιλιών, περιμένετε να σας δείξω. Έχει για τα χείλια highlighter, eyeliner και eyebrows για τα φρύδια. Και τα έκανα όλα, εκτός από αυτή την πλευρά. Απλά τα χείλια δεν τα έκανα όλα. Πολύ όμορφο. Εδώ πέρα το eyeliner, τα φρύδια, το highlighter. Το highlighter, εντάξει, ό,τι έχει highlighter και να βάλω στο διφθάνει. Και είσαι έτοιμος να πας στο σχολείο. Όχι, εντάξει. Κάποιοι μπορούν να πηγαίνετε έτσι. Αλλά εγώ δεν βάφομαι τόσο προβολικά. Μπορώ να βάψω χείλια. Εκτός από το να βάλω κραγιόν, να βάλω ένα lip gloss. Παράδειγμα, παιδιά, αυτό. Μια φορά σου σκόνω τα χείλια. Έχω ακούσει ότι είναι πολύ καλό. Αλλά ξέρετε, το μόνο πρόβλημα είναι ότι εμένα με πειράζει αν φύγει έστω και μικρή ποσότητα, μου γίνεται μετά κόκκινο εδώ πέρα. Έτσι, περιμένετε, θα δείτε. Θα βάλω τώρα όχι παντού, αλλά στα σημεία που πρέπει. Ελπίζω να μην έχει φύγει και μπορείς να κάνεις αυτό στο σχολείο. Μετά eyeliner εγώ θα έκανα. Highlighter βάζω πάντα. Τους βάζω μισό λεπτό. Είναι από MAC. Μπορεί να το... Γι' αυτό bye. Μπορεί να κλείσει. Αυτό σου λέω bye. Οπότε μην το θεωρήσετε πολύ. Και έτσι πάω στο σχολείο. Εκτός από αυτό. Μπορεί να κάνω και φρύδια. Οπότε γεια σας.